46ο Διθέσιο Δημοτικό Σχολείο στη Θερίσσου. Μαζεμένα πράγματα διότι δεν υπάρχει αποθηκευτικός χώρος. Σκαλοπάτια από μέταλλο, όχι το καλύτερο για τα παιδιά. Αυτή είναι η κουζίνα στην οποία γίνεται το ζέσταμα των φαγητών. Πάνω τζαμαρίες που έχουν κλειστεί με ρολά διότι καίνε το καλοκαίρι και μπαίνει κρύος αέρας τον χειμώνα. Αυτή είναι η τουαλέτα για τα παιδάκια. Και από εδώ ο κυρίως χώρος, μηχανήματα, ζωγραφιές, παιχνίδια, υπολογιστές, πλακάκια που έχουν σπάσει. Αυτή η ζημιά από πέρυσι.